Μαρκελά, έρχομαι, σε βλέπω, σε κοιτάζω, με κοιτάζεις, σε κοιτάζω, με κοιτάζεις, σε κοιτάζω, με κοιτάζεις, σε κοιτάζω που με κοιτάζεις, με κοιτάζεις που σε κοιτάζω, σε κοιτάζω που με κοιτάζεις, που εγώ σε κοιτάζω και εσύ με κοιτάζεις που σε κοιτάζω και εγώ σε κοιτάζω. Και φεύγω. Μαλάκας. Ψάχνω. Ασυνεμία, νοσοκομεία, γυροκομεία, silver alert, εξαφάνιση ηλικιωμένου, μπορείτε να βοηθήσετε. Έχω βγει έξω, μοιράζω φυλάδια, έχω ρωτήσει κάτι ξαδέρφες μου, έχω ρωτήσει την αδερφή μου, έχω ρωτήσει κάτι φίλες μου, έχω ρωτήσει κάτι πρώην, μας ξέρουνε. Έχω ανέβει πάνω στη Σιβηρία, έχω περάσει, έχω πάρει αεροπλάνο, έχω πάει απέναντι στον Ατλαντικό, έχω μπει, είμαι μέσα στους Εσκιμώους, ρωτάω μέσα τώρα. Όλη την Ελλάδα, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Λάρισα. Ακόμα και Τύρανδα πήγα. Περνάνε ώρες, μέρες, εβδομάδες, αιώνες. Σε βρίσκω. Σε βρίσκω. Και είμαι έτοιμος να βγάλω την καρδιά μου να παίξεις πινκ πονγκ, να ρουφήξεις το αίμα από τις φλέμπες μου με καλαμάκι. Να ξυπνάω το πρωί, να μου λες καλημέρα, να σου δίνω φυλάκι, να μου χαμογελάς, εγώ να σου ξαναδίνω φυλάκι. Εσύ να μου μιλάς, εγώ να σου ξαναδίνω φυλάκι. Εσύ να μου χαμογελάς, εγώ να σου ξαναδίνω φυλάκι. Να σου μαγειρεύω, να γίνω σκλάβος σου, να παίζεις με το μυαλό μου πινκ πονγκ. Να πάρεις όλο τον εγκέφαλό μου, να μπεις μέσα και να τα κάνεις όλα πουτάνα. Να μπεις μέσα στη σκέψη μου και να χαράξεις το όνομά σου. Να αρρωστήσω και να γίνεις αιμονή. Baby! Και μετά από όλα αυτά σου στέλνω μήνυμα και μου λες σε πόσους τα λέω αυτά?